τυχερή ημέρα των Ruffles. Θέλετε να δοκιμάσετε νέα γεύση Ruffles Cheeseburger. Είναι ωραίο. 9 στα 10 και εσύ. 9,5. Έρχονται άτομα. Live review. 9,5. 9,5. 9,89. Τι λέει, σκυλέ. Πώς φαίνεται η νέα γεύση Cheeseburger. Πολύ ωραία. Σ' αρέσει. Πάρα πολύ ωραία, ναι. Σ' αρέσουνε. Τζέρτζιλο τρελό. Η Χριστίνα δοκιμάζει. Είναι αγαπημένη μου γεύση. Wow, σ' αρέσουν όντως. Είναι πάρα πολύ ωραία. Δυνατή, πολύ δυνατή. Δυνατή γεύση. Try on. Μ' αρέσει. Πώς φαίνεται. Τέλειο. Αλήθεια. Ruffles Cheeseburger, τρελό τζέρτζελο.